Γεια σου. Καλώς ήρθες. Welcome. I'm Maria Georgiou Katoglou and together we are going to learn Greek. Today we are having coffee in Greece. You're going to see how you have to order and what you have to drink. Είμαι σε μια καφετέρια και θα παραγγείλω. Παίρνω το μενού, τον κατάλογο και κοιτάω τα ποτά. Ζεστά και κρύα ροφήματα. Αναψυκτικά ή σνακ. Στην Ελλάδα θα δείτε τι θα παραγγείλουμε. Λοιπόν, αποφασίζω πρώτα και μετά κοιτάω για τον σερβιτόρο ή την σερβιτόρα. Όταν έρχεται, λέω θέλω έναν ελληνικό καφέ μέτριο παρακαλώ. Θέλω ένα φραπέ γλυκό. Θα ήθελα ένα φρέντο καπουτσίνο, πολύ γλυκό και με κανέλα. Η παραγγελία μου ήρθε. Ο ελληνικός καφές, ο φραπές και ο φρέντο καπουτσίνο. Μας φέρνουνε νερό, πάντα στην Ελλάδα. Το νερό πίνεται στην υγειά μας. Αν θέλουμε ανθρακούχο νερό, ζητάμε νερό με ανθρακικό. Ανθρακούχο νερό ή σόδα στην Ελλάδα λέμε. Αν δεν το ζητήσουμε, θα μας φέρουν το νερό της βρύσης. Ο ελληνικός μας καφές. Ο καφές, ο ελληνικός, και η ζάχαρη. Ο καφές ο ελληνικός είναι ο παραδοσιακός καφές της Ελλάδας. Πίνουμε το πρωί, το μεσημέρι, το απόγευμα. Συνήθως όχι το βράδυ. Οι καφετέριες στην Ελλάδα σερβίρουν καφέ μέχρι αργά. Όταν είναι σκέτος, δεν έχει ζάχαρη. Έχω ένα κουταλάκι. Ο μέτριος καφές έχει ένα κουταλάκι ζάχαρη. Ο γλυκός έχει 2 κουταλάκια ζάχαρη. Αν τον θέλουμε δυνατό τον καφέ, λέμε έναν βαρύ ελληνικό παρακαλώ. Ο φραπές τώρα είναι Νεσκαφέ, κρύος, με παγάκια. Έχει αφρό πάνω και πίνεται όλο το χρόνο στην Ελλάδα. Στον φραπέ, αν θέλουμε, μπορούμε να πούμε φραπέ με γάλα, παρακαλώ. Τα τελευταία χρόνια, πιο δημοφιλής είναι ο φρέντο. Ο φρέντο είναι παγωμένος εσπρέσο. Αυτός. Αυτός είναι φρέντο καπουτσίνο. Αυτό είναι γάλα. Αυτό είναι γάλα χτυπημένο και ο καφές μας έχει γάλα. Έχω εδώ κανέλα και κακάο. Χρησιμοποιούμε την κανέλα ίσως στο ζεστό καπουτσίνο ή
στο φρέντο καπουτσίνο. Κανέλα και σοκολάτα. Εγώ προτιμώ την κανέλα. Θα βάλω λίγο. Ή πολύ. Την κανέλα ή τη σοκολάτα τη βάζουμε εμείς ή μας την ετοιμάζουν στην παραγγελία μας. Όταν μας φέρνουν την παραγγελία μας στην Ελλάδα, μας δίνουν και κάποια κεράσματα. Μπισκοτάκια έχουμε εδώ, συσκευασμένα τώρα και μας αφήνουν και την απόδειξη για να πληρώσουμε. Σε λίγο ο λογαριασμός. Στο τραπέζι έχουμε τον κωδικό για το ίντερνετ. Αν δεν υπάρχει στο τραπέζι, ρωτάμε. Θέλω τον κωδικό για το ίντερνετ, παρακαλώ. Ή έχει ίντερνετ το μαγαζί. Και αν υπάρχει, συνήθως υπάρχει, μας τον δίνουνε. Επίσης, στην Ελλάδα, σε εσωτερικούς χώρους, απαγορεύεται το κάπνισμα. Όταν έρθει η ώρα να πληρώσουμε και να φύγουμε, κοιτάμε πάλι να δούμε τον σερβιτόρο ή την σερβιτόρα και λέμε «Τον λογαριασμό παρακαλώ» ή «Θέλω τον λογαριασμό» ή «Θα ήθελα να πληρώσω». Η απόδειξή μας κοιτάει ο σερβιτόρος ή η σερβιτόρα την απόδειξη και μας λέει «Κάνουν» ή «Είναι 8 ευρώ». Πληρώνω, δίνω 10 ευρώ και θα έχω ρέστα. Μου δίνει τα ρέστα τώρα ή όταν επιστρέφει. Τα ρέστα μου είναι τα ψηλά που μου δίνει συνήθως και αφήνω στην Ελλάδα πάντα γκουρμπουάρ, δηλαδή φιλοδόρημα ή tip. Στην Ελλάδα θεωρείται ευγενικό να αφήσεις φιλοδόρημα. Στην υγειά σας! Εσύ, τι καφέ πίνεις? Have you tried these Greek coffees? Let me know in the comments below. If you like my video, like and subscribe to the channel. Below, you will find proposed exercises you can do based on this video. Follow us on social media for extra practice and a window in Greek language and culture. Ευχαριστώ που ήρθες. Thank you for coming. Τα λέμε. See you.